Miren esto, miren el techo. Los techos todos se jodieron, mira las luces. Μεγάλος σεισμός αυτή τη στιγμή στο Ηράκλειο. Κουνιούνται τα πάντα. Τα πάντα κουνιούνται, παιδιά. Ηρεμήστε. Μπαμπά, ηρέμησε. Ο Μαρίνος πού είναι? Παιδιά, να έρθει η αστυνομία πάνω. Να έρθει η αστυνομία από εδώ. Δεν ανεβαίνει τα παλιά. Να κάψει το δίσκο, να κάψει το δίσκο. Σας παρακαλώ να απομακρυνθεί όλος ο κόσμος. Φέρτε ένα φορείο. Μανώλη, δείτε το ένα φορείο να βάλουμε τον άνθρωπο.